Σοκάρει η προφητεία του ασκητή για τον Ερντογάν. Πώς θα έρθει το τέλος του? Θα σκοτώσουν τον Ερντογάν και μετά θα δείτε τι θα γίνει. Ανατριχιαστική προφητεία. Σοκάρει ο χαρισματικός γέροντας. Θα σκοτώσουν τον Ερντογάν, μας λέει, και όταν το σκοτώσουν μέσα σε ένα μήνα θα περιμένουμε τον πόλεμο. Τότε θα πρέπει να πάρουμε τρόφιμα για 6-7 μήνες. Χθες τα μεσάνυχτα είχα ακόμη μια ευκαιρία να συνομιλήσω με νεαρό ασκητή. Είναι αυτός που πριν 4 χρόνια, πρώτος, αναφέρθηκε στη φυγή του Ερντογάν ως ορόσημο μεγάλων εξελίξεων. Τότε μας είχε αναφέρει: όταν θα φύγει ο Ερντογάν, είτε τον διώξουν είτε πεθάνει, να πάρετε τρόφιμα για 6-7 μήνες. Όσο είναι αυτός πάνω, με την Τουρκία δύσκολο να γίνει κάτι, διότι αυτός ελέγχει τα πράγματα. Αφού με καλωσόρισε, και όπως είπαμε και κάποια προσωπικά μας, ανεβήκαμε στο εξομολογητήριο, ενώ δεν ήταν να εξομολογηθώ. Κατάλαβα ότι ο γέροντας ήθελε να είναι στον χώρο που μεταβάλλεται και με το τρακουσάρικο μποσχήνι στο χέρι μεταφέρεται σε άλλες συχνότητες και σφαίρες. Μάλλον ήταν αποφασισμένος να ανοιχτεί λίγο παραπάνω από άλλες φορές. «Πώς θα είδες τα πράγματα στην Τουρκία, γέροντα?» τον ρώτησα. «Δεν ξέρω, σαν φτιαχτά μου φαίνονται». «Θυμάσαι, γέροντα, που ο τάδε κύριος μου είχε αναφέρει τη μαρτυρία από τον Όσιο Παΐσιο ότι όλα θα ξεκινήσουν από ένα διπλωματικό επεισόδιο στη Θράκη. Όλοι περιμέναμε ότι θα επρόκειτο για κάποια κίνηση των μισθοδοτούμενων τουρκόφρονων εκεί». «Εσύ τι λες, γέροντα?» Ναι, μπορεί. Θα το τραβήξει πάντως στο σκηνή η Τουρκία στα άκρα. Και ίσως έχουμε και απειλή πολέμου γι' αυτό. Πάντως να ξέρεις, εμάς μας έχουν ιδιαίτερα άχτη και μαλικοί, δηλαδή ο στρατός. Αυτοί θα μας επιτεθούν. Θυμάμαι που είχες πει πριν 4 χρόνια, όταν φύγει ο Ερντογάν, να πάρω τρόφιμα για 6-7 μήνες. Θα τον σκοτώσουν τελικά. Πλέον όλοι αυτό πιστεύουν, του ανέφερα. Θα τον βγάλουν από τη μέση, μου είπε ο γέροντας, και όταν τον σκοτώσουν μέσα σε ένα μήνα, να περιμένεις πόλεμο. Τότε θυμήθηκα τα λόγια μιας άλλης γερόντισσας από ένα γυναικείο φιλοθεήτικο μοναστήρι, που με βεβαιότητα επέμενε ότι η πείνα θα κρατήσει 6 μήνες, όπως είπε ο Γεροπαΐσιος. Και τέριαζε με τα λόγια του ασκητή. «Επειδή τον φυλάνε πάρα πολύ, πιστεύω, πάτερ, ότι θα τον σκοτώσουν στο εξωτερικό. Εσύ, τι λες?» τον ρώτησα με την εξυπνάδα μου. «Αυτοί που θέλουν να τον φάνε ξέρουν τα πάντα για το πώς κινείται. Όταν το πάρουν απόφαση, θα το κάνουν». Πάντως στη μαρτυρία, ο Όσιος Παΐσιος του ανέφερε ότι για χάρη των προσευχών των μικρών παιδιών και των μοναχών θα φτάσουμε μέχρι το επίπεδο της επιστράτευσης, χωρίς τελικά να εμπλακούμε στον πόλεμο. Το αναφέρει και ο Πατροκοσμάς αυτό, δηλαδή θα ξεκινήσουμε για την πόλη και στα μισθά θα μας πούν γυρίστε πίσω. Τώρα γίνονται οι κρίσεις στον τουρκικό στρατό για το ποιος θα μείνει, ποιοι θα αποστρατευτούν και ποιοι θα αναβαθμιστούν. Οι του Ερντογάν θέλουν να ξυλώσουν όλους όσους έχουν σχέση με τον ΝΑΤΟ. «Άστους αυτούς, θα σφαχτούν μεταξύ τους», μου είπε ο γέροντας. «Να δεις τι έχει να γίνει εκεί μέσα. Έχουν αβυσαλαίο μίσους μεταξύ τους. Μέχρι και νεκροταφείο προδοτών φτιάξαν για τους πραξικοπηματίες». Αυτά είπε ο γέροντας και το βλέμμα του έφυγε, ενώ συνέχισε να τραβά τους κόπους του κομποσχοινιού του. «Με την κάρτα τι βλέπεις, πάτερ, θα την πάρουμε?» τον ρώτησα. Ο Γεροπαΐσιος είπε πως θα μας βάλουν ένα διαγώνισμα. Κάποιοι θα πάνε και θα την πάρουν πριν καν την επιβάλλουν ως υποχρεωτική. Αυτοί θα μηδενιστούν στο διαγώνισμα. Ίσως κυκλοφορήσει για πολύ λίγο. Τα γεγονότα θα ανακόψουν την τελική επιβολή της. Κάπου λέει ο Όσιος, μέχρι να κυκλοφορήσουν νέες ταυτότητες, μπορεί να έλθει η οργή του Θεού. «Ο πόλεμος θα ανακόψει την επιβολή της?» ρώτησα το γέροντα. «Μπορεί και κανένας σεισμός», μου απάντησε. «Το φοβάμαι πολύ». «Εσύ τι θα θεωρούσες οργή του Θεού?» με ρώτησε. «Μάλλον ένα φυσικό γεγονός», απάντησα, και έγνεψε καταφατικά το κεφάλι του. «Ευχόμαστε και προσευχόμαστε να μην γίνει τίποτε», συμπλήρωσε. «Βρήκαν στο σπίτι ενός ημάμι στον Πόντο μια κοινή διαθήκη», του είπα. «Αχ, έχουμε να δούμε απίστευτα πράγματα», είπε και χαμογέλασε. «Και εκκλησίες κρυφές και κοιμήλια των δικών μας και πολλά άλλα. Μόνο να δώσει ο Θεός να ζήσουμε και να τα δούμε», συμπλήρωσε. «Τα μοναστήρια θα παίξουν πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό που θα έρθει». «Πω ότι έχουμε να ζήσουμε», είπε και άστραψε το πρόσωπό του. «Πάντως, γέροντα, για την ώρα, οι κομματικοί ρουφιάνοι ακόμη τρώνε και βολεύονται και είναι πάρα πολλοί. Ο απλός κόσμος που παλεύει για την επιβίωσή του τα βλέπει και σκανδαλίζεται. Αναρωτιέται πού είναι ο Θεός?» του ανέφερα ελαφρώς. Και ο γέροντας μου απάντησε. «Ήρθε η ώρα. Ο Θεός θα αποκαταστήσει όλη αυτή την αδικία. Αυτούς που βλέπεις τώρα να τα τρώνε τα χρήματα,
να απομυζούν το κράτος και να βγάζουν λεφτά χωρίς να δουλεύουν, μην τους ζηλεύεις. Όταν θα έρθουν τα δύσκολα, όλοι αυτοί θα καθαρίσουν. Άλλος θα αυτοκτονήσει και άλλος θα πάθουν τα νεύρα του. Τελειωμένοι είναι όλοι αυτοί που δεν βγάλανε με τη δουλειά τους τα χρήματα της επιβίωσής τους. Κλείνοντας, του ανέφερα ξανά, περιμένοντας κάποια επαναβεβαίωση από τον ίδιο, ώστε μόλις φάνε τον Ερντογάν να περιμένουμε άμεσες εξελίξεις. Και απάντησε, προσευχόμενος και χαμογελώντας, με απόκοσμη φωνή: «Κοντά είμαστε, κοντά».